Κάτσε πάρω την τασούλα μου. Έλα τασούλα μου, να έρθω το βράδυ να σε πάρω να πάμε για κανένα σουβλάκι. Με τι? Με τα αγροτικό. Με το αγροτικό? Ποτέ. Μυρίζει κοπριά. Καλά, τότε θα έρθω με την κουρσάρα μου. Καλησπέρα. Αμαζόνα και μορφότρα μου! Περάστε καλησπέρα. Βρε Κίτσο, πού με έφερες? Γιατί μωρέ, τι έχει εδώ? Δεν ξέρω, τράτζι. Ελάτε ρε παιδιά να οργανωθούμε λίγο να σας φτιάξω κανένα σάντουιτς της προκοπής. Ζήτα μωρέ τι θέλεις, όλα τα έχει. Υπερμοσχαρίσιο έχεις. Θέλεις ένα με λουκανικάκι? Τέτοιο έφτιαχνα και έτρωγε με νεγάκι. Είχα και όμοια εγώ με το λεμάκι. Κάτσε Μαρίκα, να φάμε κανένα σουβλάκι. Λοιπόν, όταν λέμε σουβλάκι, εννοούμε σουβλάκι. Μήπως βάζεις και σως? Ναι, βάζω, αφού είναι απαραίτητη. Ξέρεις κάτι, βάλε και σε μένα. Όνειρο ζώμη με ξυπνάτε! Πώς σου φαίνεται Αμαζόνα? Ρημάδ. Σκάσε Μαρή, έρχεται. Τα σουβλάκια σας παιδιά που είναι όλο νοστιμιά. Υπάρχει κανένα πυρούν? Πάει Μαρή με το χέρι. Χωρίς πυρούν ποτέ. Ψωμάρα. Ω!